Γιατί Κοσμά με τραβάς βίντεο? Δείχνεις την ταλαιπωρία που τραβάω? Ναι. Με φέρνεις εδώ και όλοι νομίζουν κάθομαι και έρχομαι διακοπές. Ακριβώς. Αυτό. Πάω στην Ποτίδια διακοπές. Για έλα σε παρακαλώ. Δεν χρειάζεται να κοιτάς. Γρήγορα να μαζεύεις, πώς θα μη σε βλέπω. Δεν θα πληρωθείς καλά. Έτσι, άμα δεν μαζεύεις γρήγορα. Άμα βγάζεις φωτογραφία. Εντάξει. Άντε κατέβα. Πάτησε. Από το βίντεο δεν θα μπορέσεις να κάνεις μια φωτογραφία εσύ? Τράβα να δούμε τι θα βγάλεις πρώτα. Το σκουφί θα με βγάλεις. Σωτήρη, μη κοροϊδεύεις. Εγώ σε τραβάω ξάπλα στην ελιά και μαζεύεις σελίτσες. Τέλεια. Και σε έχω νηστικό. Και σε έχω και νηστικό. Ωραίος. Πάω αλλού τώρα. Πάω στον Κοσμά. Μήπως και εσύ είσαι νηστικός? Ναι. Και εσύ πεινάς? Και εγώ πεινάω. Τα αφεντικά δεν πεινάνε. Κοντά είσαι. Πήγαινε πιο μακριά. Πρέπει να πατήσω, κάτσε να πάω και στη Μαρία. Πρέπει να πατήσω κάποιο κουμπάκι για να μου βγάλεις φωτογραφίες. Πού πας Μαρία, σε κυνηγάω. Έλα. Περίμενε βρε, έφυγα. Έλα εδώ που είναι ανοιχτοσιά. Δεν θα με βγάλεις. Με βγάλεις? Βεβαίως. Yes, Μαρία. Τέλεια. Μάζευε Μαρία, μάζευε. Αφεντικό, κάτσε καλά. Τι να πατήσω τώρα να βγάλω φωτογραφία καλέ? Φέρε ρε του λεφέρε εδώ πέρα. Σταμάτησες? Όχι. Σταμάτησε. Έτοιμες οι ελίτσες μας για να μεταφερθούν στο ηλεκτριβείο. Τα τσουβαλάκια. Ελπίζω να βγει καλό λαδάκι.